Γεια σας φίλες και φίλοι. Το θέμα της σημερινής μου ομιλίας είναι τι μπορεί να προσφέρει η συμμετοχή της φιλοσοφίας στο πολιτικό σύστημα. Ο γενικός κανόνας είναι ότι με κανένα τρόπο δεν μπορείς να κάνεις γλυκό χρησιμοποιώντας αλάτι. Δεν μπορείς να κάνεις πρωτότυπη και αξιόλογη οικοδομή αν χρησιμοποιείς τα ίδια σχέδια, τα ίδια υλικά, τον ίδιο αρχιτέκτονα, τα ίδια τεχνικά μέσα και τους ίδιους τοπικούς κανόνες που αφορούν τις διαστάσεις των μελών της οικοδομής. Συνεπώς, αν θέλουμε να γίνει πράξη ένα όραμα για μια πολύ καλύτερη εφαρμόσιμη και αξιόλογη πολιτεία, οφείλουμε πρώτα να αποκλείσουμε από αυτήν όλες τις αιτίες της συμφοράς του πολίτη και της μείωσης των δικαιωμάτων του. Και συγχρόνως να στηρίξουμε την πηγή όλων των αξιών και των δικαιωμάτων του πολίτη που να προστατεύονται κάτω από δρακόντιους νόμους, έτσι ώστε κανένας να μην θέλει να σκεφτεί να αλλάξει τον νόμο. Η επαναστατική λοιπόν και εφαρμόσιμη σκέψη είναι ότι αν θέλουμε να ζούμε μέσα σε μια αξιόλογη πολιτεία που να συμβαδίζει με τις προσδοκίες μας, πρέπει να αποκλειστούν όλες οι αιτίες των συμφορών του ανθρώπου και να στηριχθούν οι πηγές των αξιών και των δικαιωμάτων και των υποχρεώσεών του που συντελούν στην ευτυχία του. Η φιλοσοφία αρνείται το σημερινό μοντέλο στο οποίο η ευτυχία λίγων συνεπάγεται στη δυστυχία των άλλων και προτείνει το δικό της μοντέλο, στο οποίο η ευτυχία είτε λίγων είτε πολλών στοχεύει στην ευτυχία όλων, ώστε η πόλη μέσα στην οποία ζει ο πολίτης να αρμονίζεται με τις προσδοκίες του και να μάχεται με τη θέλησή του για αυτήν όταν απειλείται από κάποιον κίνδυνο. Αυτό σημαίνει ότι το πολιτικό σύστημα οφείλει να είναι μια τέτοια δημοκρατία που θα συγκροτείται από ελεύθερους πολίτες που θα έχουν το δικαίωμα να συμμετέχουν και να αποφασίζουν οι ίδιοι για το μέλλον τους, όπου τα άρθρα των νόμων θα ψηφίζονται από τους πολίτες και όχι από βουλευτές, όπου οι νόμοι θα είναι του πολίτη, θα είναι δικοί του και συνεπώς θα μάχεται για τους νόμους του. Πολιτικά συστήματα, οικονομικά συστήματα, δυνάμεις εξουσίας, ιδεολογίες και πρακτικές που μέχρι σήμερα απέτυχαν με πάταγο στη συνείδηση του πολίτη και απετέλεσαν εμπόδιο στη δημιουργία αξιόλογης ανθρώπινης πολιτείας, δεν μπορούν να συμμετέχουν μέσα σε μια τέτοια μελλοντική δημοκρατία αρίστων. Το παγκόσμιο μοντέλο εξουσίας σήμερα είναι το κράτος που εκπροσωπεί τη βία στην ελληνική μυθολογία. Κράτος δημιουργείται με τη συμμετοχή της θρησκείας στο πολιτικό σύστημα και οικονομικό σύστημα και την παιδεία. Το σύστημα αυτό στηρίζει τις συμφορές του μέσου και αδύνατου πολίτη και ισχύει μια εμφανής ανθρωποφαγία όπου ισχύει ο θάνατός σου η ζωή μου, όπου η ευτυχία των λίγων συνεπάγεται στη δυστυχία της συντριπτικής πλειοψηφίας. Το σύστημα αυτό δεν έχει καμιά σχέση με δημοκρατία όσο και αν προπαγανδίζει ότι τη στηρίζει. Στηρίζω δηλαδή αυτά που είπε και ο προηγούμενος ομιλητής. Αντίπαλος αυτού του συστήματος είναι η πολιτεία, όπου σε αυτήν η φιλοσοφία συμμετέχει στο πολιτικό και οικονομικό σύστημα και την παιδεία. Στην πολιτεία αυτή, η πολιτεία αυτή στοχεύει στην ευτυχία όλων. Φίλες και φίλοι, η άγνοια της φιλοσοφίας οφείλεται στο γεγονός ότι οι τρεις εξουσίες, πολιτική, οικονομική και θρησκευτική, με κανένα τρόπο δεν θέλουν να γίνει γνωστοί
γιατί οι γνώσεις της δημιουργεί μεγάλους κινδύνους στην εξουσία της. Με αποτέλεσμα να μην διδάσκεται καθόλου στην κατώτερη εκπαίδευση, στη μέση εκπαίδευση, τη διδασκαλία της είναι τελής και μη υποχρεωτική, μη σημαντική και γίνεται για προσχηματικούς και μόνο λόγους. Καμιά απολυταρχική πολιτική εξουσία δεν θέλει ο πολίτης να έχει το δικαίωμα στην ελευθερία της σκέψης του και της ζωής του, που είναι το κορυφαίο στη φιλοσοφία, ώστε να αντιδρά στη μείωση των δικαιωμάτων του. Το μόνο που το επιτρέπουν είναι το δικαίωμα του ελεγχόμενου και άμβουλου θεατή στο πέταλο του θεάτρου, ικανού μόνο να κάνει κριτική στην εξουσία και αυτό πάλι κάτω από ορισμένα όρια. Καμιά απολυταρχική πολιτική εξουσία, κανένα προτεκτοράτο δεν δίνει στον πολίτη το δικαίωμα να συμμετέχει και να αποφασίζει για τα άρθρα των νόμων και του συντάγματός του, για τους φίλους του και τους εχθρούς του, για ειρήνη και για πόλεμο, για συμμετοχή στα κέρδη από τις πηγές πλούτου του κράτους, για τους νόμους που αφορούν την εργασία του, για την παιδεία του, την κοινωνική πρόνοια και τόσα άλλα. Η οικονομική πάλι εξουσία με κανένα τρόπο δεν θέλει τη φιλοσοφία, γιατί αρνείται την απληστία και τον θησαυρισμό χωρίς όρια. Στη θρησκευτική εξουσία επικρατεί η άποψη ότι με κανένα τρόπο δεν πρέπει να διδάσκεται η φιλοσοφία στα λαϊκά στρώματα, γιατί υπάρχει μέγιστος κίνδυνος να δημιουργηθεί μια τρομακτική αποστροφή των πιστών από τη θρησκεία και στροφή τους στη φιλοσοφία. Γιατί η γνώση της θα αποκαλύψει ότι η κάθε θρησκεία αντλεί από τη φιλοσοφία τις εφαρμόσιμες αξίες της, την εφαρμόσιμη ηθική της και τα εφαρμόσιμα ανθρωπιστικά της μηνύματα και τα παρουσιάζει σαν δικά της και θεόπνευστα στις θεϊκές γραφές της. Μια εικόνα για τη φιλοσοφία. Η φιλοσοφία είναι η πηγή της κάθε αλήθειας, της κάθε γνώσης, της κάθε αξίας, της κάθε ηθικής, της κάθε αρετής, της κάθε επιστήμης, του κάθε ανθρωπιστικού μηνύματος και του κάθε δικαιώματος του πολίτη. Η φιλοσοφία στηρίζει τις αξίες και τα δικαιώματα του κάθε ανθρώπου και αποσκοπεί πάντα στο καλό του και στην ευτυχία του. Ποτέ δεν εκμεταλλεύτηκε τον πολίτη. Ποτέ δεν επιχείρησε να ελέγξει τη ζωή του και τη σκέψη του. Ποτέ δεν μάτωσε την ανθρωπότητα. Ποτέ δεν ήταν αίτιο φόνων, διωγμών, καταστροφής, πολιτισμών και γενοκτονιών. Η φιλοσοφία δεν έκαψε ποτέ βιβλία. Δεν κατεδάφισε κανένα αρχιτεκτονικό δημιούργημα. Δεν κατέστρεψε ποτέ έργο τέχνης. Δεν πρότεινε ποτέ καταστροφές πολιτισμών, φόνους και γενοκτονίες. Η ιστορία όμως είναι γεμάτη από τέτοια αντίστοιχα παραδείγματα που έγιναν για πολιτικούς λόγους, για οικονομικούς λόγους και για θρησκευτικούς λόγους. Το κύριο χαρακτηριστικό της φιλοσοφίας είναι ότι ενώνει τους ανθρώπους και ποτέ δεν έγινε αίτιο μίσους, πολέμων, φρικτών και απάνθρωπων πράξεων. Μύτη δεν άνοιξε για λόγους φιλοσοφίας. Η φιλοσοφία στηρίζει την αυτονόμηση και την αυτοθέσμηση και την ελευθερία του πολίτη και της πολιτείας. Τα άρθρα των συνταγμάτων και των σημαντικών νόμων οφείλουν να ψηφίζονται από πολίτες και όχι από βουλευτές για να έχουν την έννοια της νομιμότητας. Αυτό είναι και το νόημα της δημοκρατίας. Η φιλοσοφία δεν στοχεύει να γίνει εξουσία, να κυβερνά βασίλεια. Δεν στοχεύει σε βία επικράτηση. Δεν στοχεύει να γίνει χαλίφη στη θέση του χαλίφη. Στοχεύει στον άνθρωπο, σε όσα αφορούν τον άνθρωπο και την ευτυχία του και πάντα για τον καλό του, πέρα από κάθε σκέψη εκμετάλλευσης και εξαπάτησης. Η ζωή του ανθρώπου για να είναι ευτυχισμένη οφείλει να είναι απαλλαγμένη από τις αιτίες που καταστρέφουν την ευτυχία του. Συνεπώς,
είναι μεγάλη η ανάγκη να περάσει το μήνυμα ότι η φιλοσοφία αναγκαστικά πρέπει να συμμετέχει στο πολιτικό σύστημα, ώστε επιτέλους ο πολίτης να απαλλαγεί πολλές από τις συμφορές του. Και βέβαια έχει προτείνει η φιλοσοφία πολιτικά συστήματα όπως η πολιτεία του Πλάτωνα. Όμως το σύστημα αυτό ήταν ιδεαλιστικό και μη εφαρμόσιμο. Τη στιγμή μάλιστα που την εποχή του Πλάτωνα η δημοκρατία λειτουργούσε αξιόλογα και δεν είχε ανάγκη από τέτοιες αλλαγές. Για τη φιλοσοφία, κορυφαίο δικαίωμα του πολίτη είναι η ελευθερία της σκέψης και της ζωής. Γιατί η ευτυχία, σύμφωνα με την ελληνική γραμματεία, πηγάζει από την ελευθερία και η ελευθερία απαιτεί αγώνες. Συνεπώς, η σκέψη, η φιλοσοφία να αντικαταστήσει τη θρησκεία, παραλαμβάνω, η φιλοσοφία να αντικαταστήσει τη θρησκεία στη διοίκηση της πολιτείας είναι επαναστατική, χρήσιμη, ωφέλιμη και εφαρμόσιμη και επίγει. Οι νέες θρησκείες αιματοκύλησαν και εξαπάτησαν την ανθρωπότητα. Η ίδια ιστορία αποκάλυψε με χιλιάδες παραδείγματα ότι οι νέες θρησκείες ήταν, είναι και θα είναι συμφορά για την ανθρωπότητα. Οι θρησκείες στηρίζονται σε δύο μεγάλα ψέματα: της ύπαρξης του Θεού σαν οντότητα και της θεολογικής ψυχής. Και αυτά τα αποδείξαμε πολλές φορές και ξεκάθαρα. Η προπαγάνδα τους ότι επεκράτησαν με το μήνυμα της αγάπης κατέρευσε. Οι θρησκείες σήμερα στην πράξη είναι οικονομικές και ιδεολογικά καπιταλιστικές οργανώσεις με τεράστιο οικονομικό πλούτο και απέτυχαν με πάταγο στη δημιουργία αξιόλογης ανθρώπινης κοινωνίας, γιατί δεν στοχεύανε σε αυτό. Συνεπώς, η σκέψη, η φιλοσοφία να αντικαταστήσει τη θρησκεία είναι αναγκαία και εφαρμόσιμη και επίγει. Σε μια πολιτεία όπου η φιλοσοφία θα συμμετέχει σε όλους τους φορείς της, μόνο καλά μπορούσε να προσφέρει. Το δικαίωμα στην ελευθερία θα είναι καλά προστατευμένο με δρακόντιους νόμους, με βαρύτατες ποινές σε κάθε προσπάθεια μείωσης αυτού του δικαιώματος, κάτι που δεν υπάρχει σήμερα. Αυτό σημαίνει ότι θα εξαλειφθεί η παράνομη και εγκληματική μέθοδος του νηπιοβαπτισμού, που στερεί τον πολίτη από το δικαίωμα να αποφασίζει ο ίδιος για τη θρησκεία ή τη φιλοσοφία ζωής που θέλει να ακολουθήσει. Οι δικαιοπραξίες της Εκκλησίας και των πολυεθνικών εταιριών θα πάψουν να αποτελούν προνόμια και να μην φορολογούνται. Και εκεί η φορολογία θα είναι συντριπτική υπέρ της πολιτείας. Η φιλοσοφία δεν ανέχεται μια ελάχιστη ολιγαρχία να κατέχει το 80% του πλούτου και η συντριπτική πλειοψηφία των πολιτών της γης το 20%. Η φιλοσοφία έχει τη δυνατότητα και τις μεθόδους να τσακίσει το θησαυρισμό χωρίς όρια και τη διαχείριση της ζωής και της ύπαρξης των πολιτών, ώστε να εξαλειφθεί η ανισότητα και η πάλη των τάξεων. Μπορεί με νόμο να ορίσει για κάθε οικογένεια της πολιτείας το ανώτατο μηνιαίο όριο στα έξοδα, ώστε να φέρει την ισότητα και να εξαλείψει την πάλη των τάξεων. Και έτσι συγχρόνως να τσακίσει και την επιθυμία της προβολής του πλούτου από τον έχοντα και τον κατέχοντα.